Ο θησαυρός του αγαθού και σκήνωση του μη καθάρισον βάσα φάση και λίθος και σώσουν ακαθέτητας ψυχάς ημών. Όλοι μας. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει ημίν σήμερον και άφεση ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμε τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησούς Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Αγέστος σοφότατος ιερομίστα Λουκά, ζωγράφος πανάριστος της Θεοτόκου Μητρός, εδείχθης Απόστολε, έγραψας μακαρλόγους δια πνεύματος Θείου, έδωκας εννοήσεν συγκατάβασιν άκραν, Χριστού της παρουσίας Διό, πρέσβευε σωθήνε ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα, θα πούμε τον Αγίον Αστείας πίστεως τη φωταγία, σκότωσε λυπές της ασεβίας και φωστήρ της αληθείας γεγέννησε. Ποιμαντικός γαρφεδρίνας των βίων σου, Κυπρίαν αιτίας λύση δεν δόξασε. Πατερός ιετών πίστην ημίν ηλαίωσε, νίους θύνη τη Θεόφρονη. Κανόνα πήφεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον ανέδειξε τη ποίμνη σου, ή των πραγμάτων αλήθεια, δια τούτο εκτίσω τη ταπεινώση τα υψηλά, τη πτωχία τα πλούσια. Πάτερ ιεράρχα Φώτιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Καθίστε. Καθίστε λοιπόν. Καλωσορίσατε. Καλωσορίζουμε και τον... πάρτε ένα τηλέφωνο αργυρό να στείλει την πρόσκληση στην Ερμιόνη. Ναι, πάρτε. Δεν παίρνει από εκεί. Ναι. Εντάξει. Έχετε φέρει τις ασκήσεις σας. Ωραία, φέρτε τις εδώ. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε λοιπόν ξεκινήσει από την περασμένη Δευτέρα. Παρακαλώ πολύ τα κινητά να έρθουν εδώ όλα, τα κινητά σας παρακαλώ εδώ, για να μπορέσουμε να κάνουμε μάθημα. Φέρτε τα κινητά σας όλα, τα κορίτσια, τα αγόρια. Ηλία, Άννα, φέρτε. Εντάξει, άστο, άμα φορτίζει δεν μας ενοχλεί. Άμα δεν φορτίζει το πρόβλημα. Ναι. Λοιπόν, ωραία λοιπόν. Το ένα είναι της Παρθενίας και το άλλο το δικό σου. Καλό θα ήταν να γράφετε, αλλά δεν έχει τόσο σημασία. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Δεν έχει τόσο σημασία. Είμαστε λοιπόν για δεύτερη φορά μαζί εδώ σε αυτό το... Φέτος είναι λίγο άτυπο το τμήμα. Πρώτα Θεός του χρόνου θα μπορέσουμε έτσι να κάνουμε... Βέβαια, έχουμε ευλογία από το Συμβασιμένο Μητροπολίτη μας. Του είπα την περίπτωση και έδωσε ευλογία. Με την ευλογία το κάνουμε αυτό που κάνουμε. Και μάλιστα νομίζω και με χαρά το ευλόγησε. Και είπα και την περασμένη φορά, νομίζω δεν ξέρω αν έγινε κατανοητός, ότι αυτό το τμήμα δεν είναι όπως τα άλλα τμήματα. Δεν αντικαθιστά τα άλλα τμήματα, αλλά και δεν είναι το ίδιο με τα άλλα τμήματα. Εδώ πρέπει να είμαστε πιο σοβαροί, πιο επιμελείς, πιο, πώς να το πω, πιο υπεύθυνοι. Δεν είστε μικρά παιδιά τώρα, είστε πιο μεγάλα παιδιά, μπορείτε να καταλάβετε τη σοβαρότητα που έχει αυτό το θέμα. Δεν κάνουμε κάτι που θα το κάνουμε και την άλλη φορά. Εντάξει. Γι' αυτό σήμερα θα κάνουμε μια μικρή επανάληψη. Πολύ μικρή. Βλέπω εδώ κάποιοι έχουν κρατήσει σημειώσεις από το περασμένο μάθημα, από την περασμένη σύναξή μας. Και θα ήθελα να σας παρακαλέσω πάρα πολύ να είστε εδώ. Παιδί που θα λείψει 2 φορές αδικαιολόγητα, δηλαδή που δεν θα είναι πολύ σοβαρός ο λόγος, κάποια σοβαρή ασθένεια κτλ., δεν θα παρακολουθήσει πλέον φέτος, θα παρακολουθήσει του χρόνου ξανά. Σας το λέω αυτό να είμαστε εξηγημένοι. Εντάξει.
Αυτό ισχύει για όλους και για μένα. Εντάξει. Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ να δείξετε εσείς πρώτα υπευθυνότητα και σοβαρότητα για να κάνουμε δουλειά. Αλλιώς δεν θα κάνουμε δουλειά. Άμα λείπουμε μία, ερχόμαστε δύο, λείπουμε τρεις, ερχόμαστε τέσσερις κτλ. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να το πάρουμε σοβαρά. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που κάνουμε. Εντάξει. Δεν είναι όπως τα άλλα που, εν πάση περιπτώσει, δεν θα βάλεις δύο πινελιές στην εικόνα, θα τις βάλεις, ξέρω εγώ, ενδιάμεσα μέσα στην εβδομάδα. Δεν γίνεται αυτό. Εδώ λέγονται πράγματα και σημειώνονται και πράγματα που είναι πάρα πολύ σοβαρά και θα σας βοηθήσουν στην πορεία σας. Εντάξει, γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ να είμαστε, πώς να το πω, όσον αφορά αυτή την υποχρέωση να είμαστε εντάξει και εμείς από την μεριά μας και εσείς από τη δικιά σας. Και σας είπα ότι και εγώ σήμερα ειδικά ήταν τον αδυνάτο να το κάνω, αλλά το κάνω γιατί καταλαβαίνω ότι αν δεν το κάνω και μας βάλει ο πειρασμός τώρα τριπλοποδιές στην αρχή, πάει, το χάσαμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αν δεν πατήσουμε πόδι κάτω να το βάλουμε πείσμα, δεν θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, χαίρομαι πάντως που ήρθατε και είστε εδώ. Πάω να πει ότι εντάξει, το κατανοείτε αυτό, αλλά συντοχρόνω θα το κατανοήσετε ακόμα περισσότερο και θα το κατανοήσετε πολύ όταν θα μεγαλώσετε αργότερα και θα θυμάστε αυτά που σας λέω τώρα. Γιατί αυτό το εργαστήριο λειτουργεί εδώ και 12 χρόνια. Αυτά που ακούγονται σε αυτό το τμήμα πρώτη φορά τα ακούγονται. Δεν τα έχουμε ξαναπεί. Και μερικοί παρακαλάνε να γίνουν, με παρακαλούσαν όλα αυτά τα χρόνια να γίνουν αυτά τα μαθήματα που κάνουμε τώρα. Και δεν το έπαιρνα απόφαση. Γιατί καταλαβαίνω πόσο σοβαρό είναι και περίμενα να έρθει, πώς να το πω, το πλήρωμα του χρόνου, να οριμάσει το πράγμα. Καταλάβατε. Και τώρα με αυτή την ευκαιρία που δίνεται και με το θέμα της Αμερικής, ορίμασε η τέτοια. Και πιστεύω ότι ενδιαφέρεστε και εσείς να το κάνουμε. Αλλά πρέπει όλοι μας να δείξουμε την ανάλογη στάση. Είχαμε πει λοιπόν την περασμένη φορά, κάνω μια σύντομη έτσι, επανάληψη, μια σύντομη ανασκόπηση. Βέβαια θα ήθελα, την πήρα την Αργυρό. Α, ωραία, εντάξει. Και στο Μάριο, ναι, στο Μάριο το έχω στείλει και εγώ. Εντάξει, ας ελπίσουμε ότι θα πούμε. Είχαμε πει λοιπόν την περασμένη Δευτέρα ότι αφού μπορούμε να γράφουμε, μπορούμε και να σχεδιάζουμε. Έτσι. Είναι ένα σύνθημα κλειδί, ας πούμε. Γιατί μερικοί έχουν αυτόν τον ενδιασμό, πώς θα μπορέσουν να μάθουν να σχεδιάζουν κτλ. Είναι δύσκολο το κτλ. Εδώ βλέπω μια σημείωση, πολύ ωραία, λέει «Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή». Γιατί το είχαμε πει αυτό, ποιος θυμάται, γιατί το είχαμε πει αυτό. Γιατί το είχαμε πει αυτό. Πολύ ωραία σημείωση, ευχαριστώ πάρα πολύ που την κρατήσατε. Αλλά γιατί το είχαμε πει αυτό, σε ποια συνάφεια, θυμάστε. Είχαμε πει τι σημαίνει ζωγραφική. Ζωγραφική. Ρωτάω και τον Παναγιώτη. Ναι, Παναγιώτη, πες μας. Άνοιξε τη φωνή σου. Γράφω τη ζωή. Γράφω τη ζωή, έτσι. Ζωγραφίζω σημαίνει γράφω τη ζωή. Και πώς κολλάει με το εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Λοιπόν. Πώς κολλάει. Πώς συνδυάζονται αυτά. Και μετά. Συνδυάζονται. Συνδυάζονται. Τι είχαμε πει. Θυμάστε την περίπτωση φορά. Ότι στην αγιογραφία γράφουμε την κατεξοχήν ζωή. Τη ζωή με κεφαλαίο. Ποια είναι αυτή η ζωή. Με κεφαλαίο. Δεν το είχαμε πει. Δεν το θυμάστε. Ποια είναι η ζωή με κεφαλαίο. Ο Χριστός μας είναι η ζωή με κεφαλαίο. Τι λέει ο Χριστός μας γύρω-γύρω, πηγαίνετε στο μοναστήρι και διαβάζετε τι λέει γύρω-γύρω. Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Ο Χριστός μας είναι η ζωή, έτσι. Στη ζωγραφική, την κοσμική ζωγραφική, οποιαδήποτε ζωγραφική, το ζωή είναι με μικρό, δεν μπορεί να είναι με κεφαλαίο. Η μόνη περίπτωση που είναι ζωγραφική με κεφαλαίο είναι η Ορθόδοξη Αγιογραφία, να ξέρετε. Και είναι πολύ μεγάλο αυτό, πολύ μεγάλο πράγμα. Γι' αυτό και έχει τόσο πολύ μεγάλη σημασία να δείτε το μέγεθος αυτής της ευλογίας που μας δίνεται τώρα, έτσι, και να καταλάβετε γιατί επιμένω. Ωραία, απλοποίηση λέει των εικόνων. Των εικόνων θέλει με έτσι, η εικόνα είναι με το πρώτο γιώτα. Εντάξει, καλό είναι να μάθουμε και λίγο ορθογραφία σιγά σιγά, έτσι. Η εικόνα είναι με γιώτα. Και είχαμε πει ότι υπάρχουν κάποιες λέξεις κλειδιά, είχαμε πει και είχαμε σημειώσει κάποιες. Πώς θυμάται κανείς καμία λέξη έτσι που είπαμε και είναι πολύ σημαντική. Είχαμε πει 2-3 λεξούλες. Βλέπω εδώ μια σημειωμένη, γι' αυτό το λέω. Μήπως θυμάται κανείς.
Παναγιώτη, έχει κολλήσει το σήμα σου, μάλλον έχει πέσει. Δεν πειράζει. Γράφεται πάντως και θα τα ακούσεις ούτως ή άλλως. Δεν θυμάται κανείς. Ναι, η Μαρκέλα. Όχι, δεν ήταν αυτό. Είναι και αυτό βέβαια, αλλά αυτό το είπαμε αργότερα και δεν είναι αυτό το, πώς να το πω, είπαμε κάποιες λεξούλες έτσι, μία λέξη ή δύο λέξεις που ήταν λέξη κλειδιά. Εγώ θυμάμαι μία, ας πούμε, δεν είναι αυτή που διαβάζω τώρα εδώ. Είχαμε πει τη λέξη απλοποίηση, το θυμάστε. Απλοποίηση. Το έχει σημειώσει κανείς, το έχει σημειώσει Ελευθερία. Ωραία. Μία λοιπόν είναι η λέξη απλοποίηση. Και μετά. Μπράβο, αυτό έχει και εδώ. Ουσιώδεις γραμμές, έτσι, ουσιώδεις γραμμές. Ουσιώδεις, το ο θέλει ωμέγα και το δις θέλει έψινο. Εντάξει. Δεν σας λέω ποιο είναι το τετράδιο που διαβάζω. Εντάξει. Σταμάτησε γιατί μαρτυράς. Ξυπνούλα μου. Λοιπόν, ωραία, να μαθαίνουμε λοιπόν και ορθογραφία. Ουσιώδης. Η ουσιώδης, αν ήταν ουσιώδης με γιώτα, θα ήταν μία. Η ουσιώδης γραμμή. Όταν λέμε οι ουσιώδεις γραμμές, θέλει ωμέγα και έψιλον γιώτα στο τέλος, έτσι. Είναι πληθυντικός αριθμός. Ωραία. Τι άλλο είχαμε πει. Είχαμε πει ότι τα αλφαβητικά γράμματα, αν να θυμάσαι τίποτα, είναι το κλειδί. Θυμάσαι. Είναι ένα κλειδί τα αλφαβητικά γράμματα. Για πες το μας, Ελευθερία, το θυμάσαι. Αλφαβητικά γράμματα είναι το κλειδί στην παρατηρητικότητα. Της παρατηρητικότητας, έτσι. Ωραία. Βλέπετε πόσο καλό είναι να τα σημειώνουμε, γιατί και εγώ τώρα βοηθιάμαι, δεν θα τα θυμόμουν όλα αυτά. Α, είναι τα τετράδια σας εδώ. Τότε είστε συγχωρεμένες. Συγχωρεμένες, ναι. Όχι, γιατί δεν μου το λέει. Γιατί δεν μου το πες, ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχει σημασία και το τι θυμόμαστε εκτός τετραδίου, έτσι. Έχει σημασία τι μας μένει. Αλλά οπωσδήποτε, ναι, έχεις δίκιο. Τα έχετε σημειώσει κι εσείς και βέβαια, πώς να το πω αυτό που λέω, ο έπαινος ότι είναι καλό να σημειώνουμε πάει σε όλους σας. Λοιπόν, όσο έχετε τετραδί σημειώσει και θα κρατάμε σημειώσεις. Βλέπετε, σημειώσεις πόσο βοηθητικές είναι. Διαβάζοντας σημειώσεις, κάνεις μια επανάληψη του προηγούμενου μαθήματος, έτσι. Λοιπόν, η ορθόδοξη εικόνα λέει αποτελείται από δύο διαφορετικά μέρη. Δεν θα κοιτάξει σημειώσεις τώρα. Θα μου το πεις και εσύ όπως και άλλοι, κλείστε τις σημειώσεις. Για να είμαστε όλοι ίσα. Ωραία. Η ορθόδοξη εικόνα αποτελείται από δύο μέρη. Ποια είναι αυτά τα μέρη, Άννα? Ο χρυσός κάμπος και το ζωγραφικό μέρος. Πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εκεί υπάρχει και ένας κανόνας, το θυμάστε, ένας βασικός κανόνας για την ορθόδοξη εικόνα είναι αυτός ο κανόνας, Μαρκέλα. Τι, από το τετράδιο? Όχι, κλείστο το τετράδιο. Ξυπνούλα μου και εσύ. Μόνο εγώ έχω δικαίωμα να έχω τετράδιο. Λοιπόν, να δούμε τι θυμάστε δηλαδή απ' έξω. Για πες το, Παρθενία. Ναι. Πες το. Στο ψιθύρισε, αλλά εγώ το άκουσα, εσύ πώς δεν το άκουσες, που είσαι εκεί πιο κοντά. Ίσα. Υπάρχει μια λέξη. Εμβαδά. Ίσα εμβαδά. Έτσι, το εμβαδόν, τα εμβαδά. Εντάξει. Επομένως, το εμβαδόν του χρυσού κάμπου καλό θα είναι να είναι ίσο με το εμβαδόν του ζωγραφικού μέρους. Έτσι, αυτό είχαμε πει. Ωραία. Και προχωρήσαμε και είπαμε ότι αν έχουμε δύο ίσες επιπέδες, ότι έχουμε μια εικόνα εδώ, έτσι, είχαμε κάνει και ένα σχέδιο. Ζωνή, γιατί δεν είστε μπροστά και εσύ να βλέπετε λίγο τι γίνεται εδώ, να με βοηθάτε και λίγο. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν, φτιάξαμε μια εικόνα, είπαμε, εντάξει, είχαμε κάνει μια εικόνα. Ωραία, αυτές είναι εικόνες, έτσι. Και είχαμε πει, θα έχουμε δύο εμβαδά, αυτό όλο εδώ θα περάσουμε χρυσό, έτσι. Και εδώ θα είναι το ζωγραφικό μέρος. Και είχαμε βάλει διάφορες τιμές, έτσι. Μισό λεπτό για να παίρνει και εδώ, γιατί γράφεται αυτό και έχει βγει έξω, εκτός ο... Γιατί έχει βγει εκτός, εμείς είμαστε εντός. Εμείς είμαστε, ναι. Εντάξει,
Λοιπόν, και είχαμε πει αν το ζωγραφικό μέρος ας πούμε έχει 20 φωτεινότητα, πόσο πρέπει να έχει αυτό για να μας δώσει και τα δύο μαζί 50. Μαρίνα. 80. Πολύ ωραία. Εντάξει. Αν έχει αυτό 50, πόσο πρέπει να έχει αυτό για να μας δώσει και τα δύο μαζί 50. 50. Αν έχει αυτό 10, πόσο πρέπει να έχει για να μας δώσει 50. Πόσο? 90. Πολύ ωραία. 90 λοιπόν. Διάφοροι συνδυασμοί, δηλαδή όλοι οι συνδυασμοί πρέπει το άθροισμά τους για το 2 να μας δίνει 50. Εντάξει, είναι πολύ απλό. Εντάξει, είναι το πιο απλό που μπορούμε να έχουμε. Μπερδεύεται λίγο όταν έχουμε κι άλλο ένα πρόβλημα εδώ. Για πετε μου τώρα λοιπόν, να προχωρήσουμε και λίγο και θα κάνουμε στη δεύτερη ώρα, θα κάνουμε σχέδιο, έτσι, μιας και μπήκαμε τώρα σε αυτό, ας το προχωρήσουμε λίγο. Δεν έχω κάνει ακόμα την ερώτηση, κράτα την υπομονή, πες μου, τι θέλεις. Νομίζω θα γίνει 100, 70 και 20. Κάτσε λίγο, γιατί ακόμα δεν είπαμε το πρόβλημα και εσύ βρήκες τη λύση. Πώς γίνεται αυτό. Έχεις προχωρήσει πολύ, λέω, μπράβο. Λοιπόν, έχεις γίνει τι έννοια. Λοιπόν, τώρα λοιπόν, έχουμε λοιπόν εδώ το χρυσό κάμπο. Θα βάλω μια πραγματική τιμή τώρα για το χρυσό κάμπο, έτσι. Το χρυσό κάμπο συνήθως είναι γύρω στα 70, παιδιά. Γύρω στα 70. Αυτά και τα δύο μαζί πόσο πρέπει να είναι. Και τα δύο μαζί. Για να μας δώσει 50 όλα μαζί. Και τα δύο μαζί. Πόσο πρέπει να μας δώσει, εφόσον είναι γι' αυτό 70, Μαρίνα. Όλα μαζί αυτό πόσο πρέπει να μας δίνει. Πολύ ωραία, 30. Αυτό. Είναι απλό. Μπερδεύεσαι. Εντάξει. Πρέπει να μας δώσει 30. Εντάξει. 30. Ωραία. Βάζω λοιπόν σε ένα από αυτό, βάζω τιμή 30. Το μισό 30. Πόσο πρέπει να έχω στο άλλο για να μου δώσει και τα δύο μαζί 30. Έλα. 0. Είναι δυνατό. 15. Λοιπόν, έχουμε μία λύση 0, μία 15 και η ελευθερία τι λέει. Και εσύ 0 ήθελες να πεις. Έχουμε 2-0 λοιπόν. 2 μηδενικά. Εντάξει, ξανασυνδεθήκαμε. Εντάξει, φτάσατε καλά. Δόξα τω Θεώ. Ναι. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ να λέτε, μου στείλα μια φωτογραφία προηγουμένως. Μια κυρία εδώ που έρχεται στο τέτοιο, με τις βροχές έπεσε το ταβάνι εκεί στο σπίτι της. Πώς δεν σκοτώθηκε. Ναι, να λέμε δόξα τω Θεώ που όλα πάνε καλά. Θυμήθηκα τώρα επειδή βλέπω το δωμάτιο μέσα και μου είχε στείλει ένα τέτοιο, είχα πέσει τη τύχη εκεί πέρα, δηλαδή πάνω στο κρεβάτι. Ναι, και μόλις βγήκε για το δωμάτιο. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, έχουμε 2-0, η Μαρίνα τι θα έλεγε. 0 και εσύ, 3 μηδενικά. Για να δω πόσα μηδενικά. Γράφει αυτό, απλό πρέπει να το λέγω. Ηλία, τι λες. Λοιπόν, έχουμε 70 εδώ και λέμε όλο αυτό μαζί πρέπει να μας δώσει 30. Άμα βάψουμε αυτό το μισό με 30, το υπόλοιπο πόσο πρέπει να το βάψουμε για να μας δώσει όλο μαζί 30. 0 λες και εσύ, 4-0 λοιπόν. Άλλος. 30. Σημειώνω εγώ εδώ, περιμένω. Άλλος. 0. 5 γίναν τα μηδενικά. Έχεις καταλάβει το πρόβλημα, Παναγιώτη. Δεν έχω δει τι είναι, όχι, δεν έχω καταλάβει. Καλά, το βλέπεις εδώ τον πίνακα. Τον πίνακα το βλέπεις, δεν το βλέπεις τον πίνακα γιατί βλέπω εγώ εσένα. Πώς θα το δεις εσύ τον πίνακα. Κάτσε, περίμενα να βλέπεις εσύ εμένα για να βλέπεις και τον πίνακα μαζί. Λοιπόν, τώρα το βλέπεις. Βλέπω λίγο. Τώρα το βλέπεις. Βλέπω πάνω ένα 70. Ωραία. Λέω, 30 λέει κάτω. έχουμε μια εικόνα και την έχουμε χωρίσει στα δύο. Τώρα πάμε λίγο παρακάτω από εκεί που είχαμε φτάσει την περασμένη φορά. Λέμε ότι αυτές οι δύο επιφάνειες για να μας δώσουν μαζί 50, δηλαδή όταν δεν υπήρχε αυτή η γραμμή, έχουμε δύο επιφάνειες. Αν έχει το μισό, άμα το βάψουμε με 70, πρέπει να βάψουμε το άλλο μισό με 30 για να μας δώσει και τα δύο μαζί 50. 70 και 30% για του 2 50. Το κατάλαβες? Ναι. Ωραία. Όμως τώρα προχωράμε λίγο, θα το ξαναπούμε ίσως λίγο αυτό.
Και χωρίζουμε αυτή την εμφάνιση σε δύο μέρη. Και λέμε, θέλουμε 30 από εδώ και βάφουμε το μισό 30. Το υπόλοιπο πόσο θα το βάφουμε για να μας δώσουν και τα δύο μαζί 30. Άλλος, Παρθενία, πώς θα το βάφουμε. 5 μου είπανε 0. Ένας μου είπε 15, ένας μου είπε 30. 0 και εσύ. 6 μηδενικά. 6 μηδενικά. Άλλος. Έχει μείνει κανένας άλλος. Πώς είμαστε, 2, 4, 6, 7. 7 και ένας, ο Παναγιώτης δεν ξέρω. Ο Παναγιώτη το έχεις καταλάβει, μπορείς να μου πεις μια τιμή. Λοιπόν, Δεν λέω κι εγώ. 0 λέει και ο Παναγιώτης, λοιπόν, 7 τα μηδενικά, 7 τα μηδενικά, 1 το 15, 7 τα μηδενικά, 1 το 15 και 1 το 30. Για να δούμε τώρα, σας είπα κάτι προηγουμένως που ήταν κλειδί. Πρέπει να το πιάσετε αυτό. Θέλουμε δύο επιφάνειες ίσες μεταξύ τους, είναι το πιο απλό αυτό, να μας δώσουν ένα συγκεκριμένο νούμερο. Τι σημαίνει? Το άθροισμά τους, αυτόν εδώ των δύο επιφανειών, έτσι, δια 2 πρέπει να δίνει 30. Επομένως, 30 και 15, 45, δια του 2, 22,5. Το 15 πάει. 30 και 0, πόσο κάνει? 30 δια του 2, 15. Πάει και το 0. 30 και 30, 60. Δια του 2, 30. Το 30 επομένως είναι το σωστό, έτσι. Πρέπει να γίνει και αυτό 30. Τώρα όμως, ναι, πρέπει να γίνει 30, αλλά να σας πάω και λίγο παρακάτω ή φτάνει μέχρι εδώ? Φτάνει μέχρι εδώ. Την άλλη φορά θα πάμε λίγο παρακάτω, έτσι, γιατί είναι και λίγο δύσκολα αυτά. Βέβαια είναι πολύ απλά πράγματα, εντάξει. Θα σας βάλω τώρα ένα προβληματάκι να το λύσετε μόνα σας. Θα σας δώσω και τα τετράδια, θα σας δώσω και ό,τι θέλετε. Θέλω να δω λίγο τις ασκήσεις. Πριν πάμε να κάνουμε αυτό, θέλω να δούμε λίγο μαζί τις ασκήσεις. Αλλάζουμε λίγο θέση, να ξεκουραστούμε και λίγο. Και θα ήθελα να δούμε λίγο εδώ τις ασκησούλες σας. Για να δούμε λοιπόν. Ωραία, εδώ λοιπόν σε ένα από τα βλέπετε στην οθόνη. Άσκηση. Πάρε ένα πράγμα από το σπίτι σου και ανέλυσέ το λι με ύψιλον με γράμματα. Πολύ ωραία, το γράμματα είναι σωστά γραμμένο, με 2 μη. Ωραία. Αυτό τι πράγμα είναι δηλαδή τώρα, για να καταλάβω κι εγώ τι πράγμα είναι από το σπίτι? Η κουζίνα με το μάτι της κουζίνας, τι είναι? Ένα ηχείο λοιπόν, ένα ηχείο. Ωραία, ένα ηχείο λοιπόν, και στο ηχείο τώρα έχουμε βρει το γάμα στη γωνία πάνω, το ήτα, πλάγιαστο, πολύ ωραία, χαίρομαι που το πλάγιασες. Το γιώτα, πού είναι το γιώτα, το καημένο? Στη μέση του ήτα, έτσι, είναι και ένα γιώτα, εντάξει. Το όμικρον, το λάμδα στη γωνία την κάτω δεξιά, έτσι, και στην πάνω βέβαια. Και το πι, ωραία, εκεί που περιγράφεται το μεγάφωνο, έτσι. Ωραία, πάει αυτό. Και άσκηση λέει, κάνε 2 σχεδιάκια που να απεικονίζουν κάτι. Για να δούμε. Το ένα σχεδιάκι έχει ένα ανθρωπάκι που κάνει μετάνια. Που κάνει μετάνια μπροστά στην εικόνα, βέβαια, πολύ ωραίο. Και το άλλο έχει εμένα. Ένα γεροντάκι εκεί με μια μαγκουρίτσα, Και πάει βολτή. Τι έχει? Τι είναι? Πώς? Το βλέπω στην οθόνη. Από το χαρτί, αν το δείτε, φαίνεται τα Α, που ποτίζει. Τι κάνει? Δρεπάνι που... σιτάρι που... Θεριστής, είναι αστεριστή λοιπόν που θερίζει, Που θερίζει, ναι. Ωραία. Πού να το σκεφτούμε τώρα αυτό? Εγώ σκέφτηκα το πιο κοντινό θέμα. Λοιπόν, ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, Παρθενίτσα. Για να δω, καλά, εντάξει. Για να δούμε εδώ μια άλλη άσκηση λοιπόν. Τώρα η πρώτη άσκηση έχει δύο, πώς να το πω εκεί πέρα, είναι αθλητικά, έτσι, αθλητικά όλα αυτά. Το πρώτο έχει έναν άνθρωπο που δείχνει πολύ αγάπη στον συνάδελφό του. Και αντί να βαράει τον ίδιο, έχει βάλει ένα σάκο και βαράει. Είναι μεγάλη αγάπη αυτό, ναι. Αντί να βαράσει τον συνάδελφο, να βαράσει ένα σάκο, έτσι.
Και το άλλο είναι, τι, βγαίνει η ψυχή και πάει προς τον ουρανό και... Α, μπάσκετ, ναι, μπάσκετ. Και είναι σε ένα βάθρο. Ωραία, ναι, ένα χειροκρότημα στην Ηλία, πολύ ωραία σχεδιάκια. Ευχαριστούμε. Και ο Ηλίας, λοιπόν, έχει βγάλει το ψυγείο του σπιτιού του. Έχει πάρει από το ψυγείο του σπιτιού του. Λοιπόν, και λέει, πι. Τι είναι αυτό το πι εκεί πάνω, ο Ηλίας, το που το έχεις βάλει? Το έχω κάνει διαφορετική που είναι η... Έχω δείξει ποιες γραμμές είναι, καταλάβατε. Α, μάλιστα. Το πι είναι... Α, μάλιστα. Ναι, εντάξει, το έχει κάνει, είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβεις. Το γιώτα, το είναι όλο το ψυγείο, με μια γραμμή φαρδιά στη μέση και το γάμα και το γάμα, ναι, εντάξει. Και επίσης, για να δω, αν το ζωγραφικό μέρος λέει είναι 50%, θα είναι και αυτός ο κάμπος 50%, διότι 50 και 50% για το 2,50. Έτσι δεν είναι? Εντάξει. Τώρα, αν το ζωγραφικό μέρος είναι 30%, αυτός κάμπος θα είναι 70%. Σωστά. Εντάξει. Το κατάλαβες δηλαδή, έτσι. Ωραία. Εδώ είναι ένα άλλο τετράδιο, δεν ξέρω ποιανού είναι. Γιατί λέει το χέρι μας όταν γράφουμε γράμματα υπακούει και δεν κάνει τίποτα όταν προσπαθούμε να σχεδιάσουμε? Ωραίο, είναι ωραία αυτή η ερώτηση, έτσι. Ναι, όχι, δεν είναι ότι δεν κάνει τίποτα, απλώς δεν έχουμε μάθει να βλέπουμε ακόμα. Δεν έχουμε μάθει να βλέπουμε ακόμα. Τώρα θα μάθουμε να βλέπουμε. Αυτό είναι το θέμα τώρα. Να μάθουμε να βλέπουμε. Και να μπορούμε σε ένα φαινομενικά πολύπλοκο σχέδιο να ξεχωρίσουμε τις ουσιώδεις γραμμές που είπαμε προηγουμένως, που είναι πολύ βασική αυτή η λέξη, εντάξει. Απλοποίηση, λέει, των εικόνων βρίσκοντας τις ουσιώδεις γραμμές, έτσι. Έχει λοιπόν εδώ ένα ανθρωπάκι, λοιπόν, αυτό το τετράδιο και είναι ένας άνθρωπος που πίνει νερό από την πηγή. Έχει γονατίσει και πίνει νερό από την πηγή. Τι κάνει? Τι? Αυτές είναι το προηγούμενο. Παρακάτω είναι η άσκηση. Συγγνώμη. Α, ναι, έχει εδώ ολόκληρο. Έχει κάνει ολόκληρο. Για να μας την πεις, λοιπόν. Α, δεν θα πω, εσείς θα μαντέψετε. Να μαντέψουμε. Τι μάντης είμαστε. Κύριε λέει. Υποτίθεται ότι αρχίζει από εδώ η ιστορία, έτσι. Είναι λοιπόν ένα ανθρωπάκι που κάθεται. Το καημένο κάθεται. Πάει ένα άλλο ανθρωπάκι και του λέει, τι κάθεσαι εκεί, ας πούμε. Έλα μαζί μου. Και πάνε μαζί, λοιπόν. Εδώ που έχω το χέρι μου τώρα είναι. Κάτσε να το. Πρέπει να το. Α, έρχεται και ένα τρίτο ανθρωπάκι. Τρία ανθρωπάκια πιάνονται μαζί και χορεύουν. Τι κάνουν, παρέιτσα, έτσι. Εδώ που είναι εδώ, τι γίνεται εδώ? Φεύγουν τα δύο και μένει πάλι ένα ανθρωπάκι και ξανακαταλήγει στο ίδιο. Στα ίδια. Και έχει και άλλη μια ιστορία. Ωραία, ευχαριστώ πολύ, Άννα, που τα έφτιαξε όλα αυτά. Είναι λοιπόν εδώ το πρώτο ένα πουλάκι. Εντάξει. Το πουλάκι αυτό λέει τσιου τσιου. Τι? Α, βλέπει το σύννεφο που αγριεύει. Και μετά τι, ρίχνει κεραυνούς, τι κάνει? Και πέφτουν κεραυνοί λοιπόν και πάει το πουλάκι. Και το πουλάκι είναι κοτοπουλάκι. Και το πουλάκι στο φούρνο, έτσι. Έγινε ψητό από τον κεραυνό. Ωραία, Άννα, πολύ ωραία. Η Άννα το προχώρησε, προσέξτε τώρα. Γελάμε τώρα και καλό είναι που γελάμε, αλλά βλέπετε τώρα κάτι που κάναμε, πώς προχώρησε και έφερε κάτι άλλο, έτσι. Αυτό το story που λέτε τώρα, έτσι κάπως δουλεύουν τα κινούμενα σχέδια, έτσι. Έχουν μια δομή, ας πούμε, έτσι, ένα σενάριο, ας πούμε, και μετά ο σχεδιαστής πρέπει να σχεδιάσει αυτές εδώ. Βέβαια, εκεί απαιτούνται πάρα πολλά σχέδια. Είχαμε κάνει εδώ με τον κύριο Σαντιάγο της Disney, τον σχεδιαστή, μια τέτοια δουλειά πριν από μερικά χρόνια, 3-4 χρόνια, και μας είχε δείξει, είχαμε κάνει τις σκηνές από το βίο του Αγίου Μακαρίου. Βέβαια, αυτό ήταν πολύ απαιτητικό, αλλά και τέτοιες μικρές ιστοριούλες μας ενδιαφέρουν και θα τις αξιοποιήσουμε, να ξέρεις, Άννα. Εντάξει. Ναι, είναι πολύ, πολύ ωραία αυτά. Ναι, μπορούμε να το. Και το. Τι λέει εδώ πέρα.
Γ, λι, γ, γάμα, γιώτα, λάμδα, ήτα, ύψιλον. Πού είναι το πράγμα που είναι. Καλά, εντάξει, το έχει βγάλει πρώτα. Αν πάση περιπτώσει. Άστο, εντάξει. Πιστεύω ότι θα ήταν σωστά. Δεν το κατάλαβα, τώρα το καταλαβαίνω. Εντάξει, λοιπόν, πάρε το τετραδιάκι σου. Θα το πετάξω. Είσαι σίγουρα. Σίγουρη. Κάτσε, μην χαλάσει. Ωραία. Εδώ έχουμε μια άλλη πολύ ωραία. Τι βγήκε, το καλώδιο. Ξαναμπήκε. Λοιπόν, καλώς τον Μάριο. Ήρθε και ο Μάριος μαζί μας, λοιπόν. Έχουμε, λοιπόν, την ευχή του πατέρα μας, Μαρία μου, καλώς ήρθες. Έχουμε αρχίσει, λοιπόν, εδώ και κάνουμε βλέπουμε τις ασκήσεις που είχαμε. Έχεις κάνει τις ασκήσεις που είπαμε την περασμένη φορά ή δεν ήσουν? Ήμουνα και θυμάμαι, αλλά Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπουμε το ίδιο. Έχει κάνει ένα story, λοιπόν, και αυτό, αλλά δεν μπορώ να το καταλάβω, δεν το βλέπω και καλά. Είναι διαφορετικά ανθρωπάκια. Το πρώτο ανθρωπάκι, λοιπόν, Λίγο δεξιά κάτω. εδώ. Είναι. Είναι. Απ' την άλλη να αρχίζει. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Έχουμε κάνει, λοιπόν, ένα ανθρωπάκι που κάθεται σε ένα καβαλέτο. Έτσι, και τι κάνει, αγιογραφία. Τι αγιογραφία, αφού έχει ένα σπίτι μπροστά. Τι είναι? Εκκλησίτσα είναι, εντάξει, ωραία. Ένα άλλο που κάνει σκηνάκι, γονατιστό. Έχει επιδείξει, είναι στον αέρα τώρα. Ναι, εντάξει, είναι στον αέρα, λοιπόν, τώρα. Θα ήθελα και μια γραμμούλα από κάτω, χαμηλά, που να δείχνει ότι είναι στον αέρα, εντάξει. Δίπλα τι έγινε, έχει χτυπήσει, Πού είναι, κάτι έχει χάσει, κάτι ψάχνει να βρει. Και το άλλο, το τέταρτο, γεια λέει. Ούτε και εγώ βλέπω, μήπως δεν βλέπω. Γεια, λοιπόν, λέει γεια, εντάξει, τα 4 σχεδιάκια. Και εδώ από πάνω είναι κάποιες ασκησούλες πολύ ωραίες που έχει πάρα πολλά γράμματα, έχει βρει πολλά γράμματα. Ένα κρεβάτι και έχει βρει το π, το ι, το η, το τ, γ, χ, ε, ξ, όμικρον, 9 γράμματα στο κρεβάτι. Και επίσης ένα ποτήρι, μια κούπα και έχει βρει το όμικρον, π, η, ι, ε, σ, L και Γ. Βρήκε λοιπόν και ξένα γράμματα, εντάξει. Ωραία, ευχαριστώ πολύ και εδώ είναι σωστό. Το άλλο δεν το κάναμε το φως. Το έχεις ξεχάσει, έλα πάρ' το. Ωραία, έχουμε εδώ λοιπόν, έχουμε και εδώ τώρα. Να δούμε τα ανθρωπάκια πρώτα. Το πρώτο ανθρωπάκι τι κάνει? Ποιος θα μας πει? Βάζει ένα καρφί. Βάζει ένα καρφί. Και το δεύτερο? Κάτι τι του έχει περάσει στη θηλιά, στην γάτα? Το λουράκι, είναι το λουράκι. Ωραία. Λοιπόν, το πράγμα, λοιπόν, αυτό ήταν το σχεδιάκι από το ανθρωπάκι. Το σχεδιάκι κάτω είναι κάποια συρταριέρα. Τι είναι αυτό? Ντουλάπα και συρταριέρα, λοιπόν, και έχει βρει τα γράμματα τα γ, ε, π, ξ. Το ξ είναι πολύ σπουδαίο, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραία. Και εδώ τα έχεις βρει τα τέτοια, έτσι μου τα είπες κιόλας. 50 και 50, 100 για το 2,50, έτσι. Είχαμε πει κι άλλο ένα όμως. Το πρώτο είναι 70 και 30, 100 για το 2,50. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Για να δούμε λοιπόν εδώ τώρα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ κάτω έχει τα... Θα ήθελα να σας παρακαλέσω λίγο πιο μεγάλα να τα κάνουμε τα σχεδιάκια για να φαίνονται. Έχει γράψει και τι κάνει όμως. Εντάξει, το δεύτερο δεν θα σας το δείξω μέχρι εκεί που να εξηγείτε. Το δεύτερο τι κάνει? Το πρώτο σκουπίζει. Το δεύτερο, όχι το δεύτερο που είναι στην άκρη. Στην άκρη, πώς δεν το βλέπετε? Εγώ γιατί το βλέπω? Δεξιά. Τι κάνει το άλλο? Για να δούμε. Όχι. Άγι. Είναι το χέρι του όχι, της αντίστασης. Εντάξει, είναι το χέρι της αντίστασης.
Ωραία, λοιπόν. Είναι καλές προσπάθειες. Βέβαια το χέρι θα μπορούσε να γίνει πιο μακρύ και να είναι πιο κατανοητό, έτσι. Ωραία. Καβαλέτο. Λάμδα. Πι, γάμα, γιώτα, ταφ, ύψιλον ανάποδα. Ύψιλον ανάποδα, μάλιστα. Ωραία. Τετράγωνο και 0 είναι αυτό. Και λάμδα μικρό, το λάμδα το μικρό ποιο είναι? Α, είναι τα πόδια του... τα λάμδα. Είναι το μικρό λοιπόν. Και για να δω και τι... 100 και 0 και τα λοιπά. 30, 70, 50, 50. Ναι. Ωραία. Ευχαριστώ. Άννα. Και έχουμε και αυτό λοιπόν. Κάποιος ποδοσφαιριστής είναι εδώ τώρα. Λοιπόν, μια μορφή που τι κάνει? Κλωτσάει μια μπάλα, Κλωτσάει μια μπάλα. Και ο άλλος τρέχει να την πιάσει. Κάνει κάτι τέτοιο, έτσι. Ναι, δείχνει ότι είναι σε κίνηση, έτσι. Ωραία. Είναι μια πρώτη προσπάθεια καλή. Και το σχεδιάκι από κάτω είναι η σκάλα, έτσι. Είναι μια σκάλα η οποία περιέχει τα γράμματα ε, π, όμικρον, u. U είναι αυτό. Ύψιλον. Ναι. Γάμα, τάφη, αρκετά γράμματα δηλαδή. Μια σκάλα, κοιτάξτε πόσα γράμματα μπορεί να έχει λοιπόν. Εντάξει. Ωραία λοιπόν. Κοίτα, εντάξει, δεν θα τις πετυχαίνουμε και όλες τις ασκήσεις, έχουμε και αστοχίες. Ευχαριστώ πολύ πρώτα απ' όλα που τις κάνατε τις ασκήσεις. Αυτό δείχνει ότι έχουμε ενδιαφέρον και μας δίνει τη δυνατότητα να προχωρήσουμε. Να ρωτήσω εντάξει, ο Παναγιώτης δεν τις είχε προλάβει τις ασκήσεις για να τις έχει κάνει. Ο Μάριος δεν κατάλαβα, Μάρια, τις είχες προλάβει τις ασκήσεις, τις έχεις κάνει? Ναι, τις είχα κάνει, αλλά έφτασα το παστί. Μαν, μπλέξαμε, εντάξει. Μισό λεπτό. Για να δω, έχεις κάνει κάτι τώρα? Όχι, δεν έχω κάνει. Καλά, εντάξει. Για να δω λίγο. Δεν φαίνεται, πρέπει να το φέρεις κοντά. Έχεις κάνει, ναι, ανθρωπάκια εκεί, στη σειρά, έτσι. Ναι. Ωραία. Έχω κάνει και αυτό από την αρχή μου ζωή. Έχεις κάνει και το αρκουδάκι. Ναι, αυτό είναι πιο προχωρημένο, έτσι. Εντάξει, έχεις βρει γράμματα εκεί στο αρκουδάκι? Μερικά. Ωραία, για πες μου μερικά, ποια έχεις βρει? Το λάμδα, το νι, το ύψιλον. Ωραία. Το όμικρον και το αγγλικό το μη. Πολύ ωραία. Πάω να πει ότι έχεις καταλάβει την άσκηση. Και ένα κύλινδρο. Πώς? Και ένα κύλινδρο. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μάρια. Εντάξει, το θέμα είναι ότι να έχεις καταλάβει πώς το κάνουμε, εντάξει. Θα κάνουμε και άλλες ασκήσεις και θα το καταλάβουμε πολύ καλά αυτό. Ο Παναγιώτης έχει κάτι να μας δείξει? Κάνω κάτι. Για να δούμε, Παναγιώτη. Ποτήρι, αλλά δεν μου βγαίνουν πολλά γράμματα. Δεν χρειάζεται να βγαίνουν πολλά. Είναι και απλά πράγματα που δεν έχουν πολλά γράμματα. Δεν είναι ανάγκη να έχουμε. Ωραία. Ένα πι. Και ένα όμικρον. 3 φορές ένα όμικρον από πάνω πλακουτσωτό, μπράβο. Ωραία. Και ένα γάμα. Ωραία. Κάνα έψιλον βλέπεις εκεί? Ναι, από κάτω. Όχι. Ωραία. Έχει 2-3 έψιλον, έτσι. Είναι λίγο γυριστά. Δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται το γράμμα να είναι όπως το γράφουμε. Μπορείς να το γυρίζεις, να το στριφογυρίζεις, να το επαναλαμβάνεις κλπ. Αρκεί να βρούμε κάποια ομοιότητα. Ωραία λοιπόν. Κάναμε αυτό το μικρό διαλυματάκι. Νομίζω ότι ναι. Ήταν ευχάριστο αυτό το διάλειμμα, δηλαδή και γελάσαμε και πώς να το πω, είδαμε και τις ιδέες των άλλων και πώς το σκέφτονται, εντάξει. Είναι καλό να μοιραζόμαστε μεταξύ μας ο ένας του αλλού τη ματιά, γιατί ο καθένας θα δει σε ένα σχέδιο, νομίζω θα το δει διαφορετικά. Και από την εμπειρία που έχει και από την ευαισθησία που έχει και ο καθένας θα δει τα δικά του γράμματα. Μερικά βέβαια είναι εμφανή και θα τα δούμε όλοι. Αλλά είναι και κάποια άλλα, αν βάλουμε ένα πιο πολύπλοκο σχέδιο, θα δείτε ότι εκεί χρειάζεται και λίγο, πώς να το πω έτσι, παρατηρητικότητα, σύγκριση,
μνήμη, να φέρουμε στη μνήμη μας γράμματα, αριθμούς κτλ. Για να κάνουμε παρομοιώσεις. Εντάξει, ναι, μάνα. Ωραία, τώρα θα ξαναπάω εκεί, όντως, εκεί ετοιμάζομαι να πάω, τώρα που πήραμε μια, πώς να το πω, κάναμε αυτό που ήθελα να κάνουμε με τις ασκήσεις μας. Εντάξει, και ερχόμαστε πάλι εδώ, εντάξει. Γιάκο, Ναι. το μικρόφωνο. Πώς? Λίγο δεν ακουγόταν τι, είπατε κάτι. Όχι. Λέω θα γυρίσω για να μ' ακούτε, εντάξει, και να βλέπετε εδώ στο πίνακα. Ωραία, το βλέπετε τον πίνακα. Το βλέπετε, έτσι. Ωραία. Πάω, θα το ξαναπώ όσες φορές χρειαστεί. Ναι. Πες μου. Λίγο πολλά το βλέπω. Λίγο φταίει ο μαρκαδόρος, δεν ξέρω. Τώρα δεν το βλέπεις εδώ, το βλέπεις αυτό το σχέδιο εδώ. Το βλέπεις. Ωραία. Όχι, Δεν το βλέπεις. όχι, τετράδες. Ωραία, θα το κάνω πιο σκούρο για να το βλέπετε, εντάξει παιδιά. Μου λέει η Άννα εδώ χρειάζεται πιο σκούρος μαρκαδόρος. Εντάξει, θα το κάνω πιο σκούρο λοιπόν. Και να το κάνω από την αρχή. Θα το πούμε όσες φορές χρειαστεί για να το καταλάβουμε, εντάξει. Δεν βιαζόμαστε. Δεν μας κυνηγάει κανείς. Κάνω λοιπόν πιο σκούρες τις γραμμές τις εξωτερικές. Το βλέπετε τώρα, παιδιά, από τις οθόνες, το πλαίσιο. Δεν γράφω και καλά οι μαρκαδόροι, παιδιά, τι να σας κάνω. Ωραία, αυτός γράφει κάπως. Έχουμε ένα πλαίσιο λοιπόν και το έχουμε χωρίσει σε δύο ίσα μέρη, εντάξει. Το χωρίσαμε στην αρχή σε δύο ίσα μέρη, να το. Εντάξει. Τώρα το βλέπετε καλά, έτσι. Το βλέπετε, Μάριε? Μάριε, το βλέπεις? Έχει σταματήσει? Ναι, αλλά τώρα τι θα γίνει που σταμάτησε. Καλά. Ωραία, ήρθε η γραμμή σας. Ωραία. Βλέπετε τώρα, παιδιά, το βλέπετε το σχέδιο? Μάριε, Παναγιώτη, τώρα το βλέπετε στις οθόνες σας, το σχέδιο? Νομίζω έχουμε κολλήσει το ίντερνετ μας και Το βλέπετε, έτσι? Είχαμε πει λοιπόν, προσέξτε, ότι έτσι κάπως γίνονται και οι εικόνες. Χωρίζονται σε δύο ίσα μέρη. Στο ένα μέρος είναι το χρυσό, στο ένα μέρος είναι ο χρυσός κάμπος, έτσι, και στο άλλο είναι η ζωγραφιά, τα χρώματα. Και τι γίνεται τώρα? Όλο μαζί αυτό πρέπει να μας δίνει φωτεινότητα 50. Από την κλίμακα που είχαμε φτιάξει των φωτεινοτήτων εδώ δίπλα, πρέπει να μας δίνει το μεσαίο, το 50. Και είχαμε πει, αν το χρυσό κάμπο είναι 70 βαθμούς, το βλέπετε, το βάφουμε με χρυσό και αυτό από μόνο του, ας πούμε, μας δίνει γύρω σε 70 βαθμούς φωτεινότητα. Πόσο πρέπει να βάψουμε αυτό, με τι χρώμα, πόσο φωτεινότητα πρέπει να έχει το χρώμα που θα το βάψουμε, για να μας δίνουν και τα δύο μαζί 50. Για να δω, το καταλάβατε, πόσο, τι αριθμό θα βάλω εδώ, για να μας δίνουν και τα δύο μαζί 50. Μάριε, πρέπει, το ξαναλέω, γιατί ίσως δεν το είχατε ακούσει την περασμένη φορά, θα βάλω έναν αριθμό που όταν τον προσθέσεις αυτόν εδώ, τον πρώτο, και τον διαιρέσεις δια του 2 να σου δίνει το 50. Εντάξει, ποιος αριθμός είναι αυτός? Που άμα τον προσθέσουμε εδώ και τα διαιρέσουμε το άθροισμά τους δια του 2 θα μας δώσει 50. 100, ωραία. Το βάφω λοιπόν αυτό άσπρο, έτσι. Κοίτα εδώ όμως, Μάρια, τώρα. 100 και 70 πόσο κάνει? 70. Άμα το διαιρέσουμε για του 2 πόσο είναι? Άμα 100 και 70, 170. Και τα δύο μαζί, έτσι, δια του 2 πόσο είναι? Ξέρεις? 170 αυτό δια του 2, το μοιράζω στη μέση αυτό, το χωρίζω στη μέση. Δια του 2 βγάζει, ξέρεις πόσο? 85 σύνολο. Εμείς θέλουμε 70. Εμείς θέλουμε 50. Συγγνώμη. Επομένως αυτό εδώ είχαμε πει ότι αυτό πρέπει να το βάψουμε με 30. Ούτως ώστε 30 και 70, 100. Το μισό του 100 πόσο είναι, Παναγιώτη? Τι με ρωτήσετε, γιατί σκέφτομαι τώρα, για τον αριθμό, ποιος είναι?
70 και 30 λέω 100. Άμα το μοιράσουμε στη μέση δια του 2, πόσο είναι? Το Το 100. μισό, το μισό του 100 πόσο είναι, Μάρη? 50. Λοιπόν, αυτό ήταν το νούμερο που ψάχνουμε, είναι αυτό, το 30. Εντάξει. 70 και 30 100 δια του 2, 50. Εντάξει, είναι απλό. Είναι το πιο απλό πράγμα που μπορούμε να κάνουμε. Εντάξει, θα βάψουμε δηλαδή αν αυτή η περιοχή είναι 70, δεν είναι άσπρη τελείως, έτσι. Αυτή θα είναι σκούρα, θα είναι 30, πολύ σκούρα. Αρκετά πιο σκούρα, βλέπετε. Εντάξει, το κάνω και λίγο έτσι, έβαλα λίγο με το μαρκαδόρο, λίγο μαύρο. Εντάξει, να το δείτε. Να πάω και λίγο πιο κοντά αυτό για να φαίνεται καλύτερα τι έχω κάνει, εντάξει. 70 το ένα, 30 το άλλο. Σήμερα λοιπόν είπαμε να προχωρήσουμε λίγο ακόμα, εντάξει, και να τη χωρίσουμε αυτό το... Γιατί όταν έχουμε εικόνα, στο ζωγραφικό μέρος όπως λέμε, έχουμε διάφορες, πολλές επιφάνειες, έτσι. Έχουμε ρούχα, έχουμε το πρόσωπο, έχουμε κτίρια, έχουμε βουνά, έχουμε κάμπους, έχουμε δέντρα καμιά φορά, έχουμε πολλά διαφορετικά ρούχα κλπ. Και είπαμε, αν αυτό το 30 έχει δύο περιοχές ας πούμε μόνο, έτσι. Και θέλουμε και αυτές και οι δύο μαζί να μας δώσουν 30 και βάψουμε τη μία με 30, πόσο πρέπει να βάψουμε την άλλη για να μας δώσει και δύο μαζί 30. Το βρήκαμε έτσι προηγουμένως. Θυμάστε. Τι είπαμε. 30 έτσι. 30 είπαμε. Διάφορα τα κάναμε εδώ πέρα. Γιατί 30 και 30, 60 είναι απλό. Είναι μια πρόσθεση. Είναι και μια διαίρεση. Για του 2, 60 για του 2, πόσο κάνει. 30. Ωραία. Για πέστε μου τώρα αν τη μία δεν την βάψουμε 30 και τη βάψουμε 20 με ένα χρώμα που να έχει 20 φωτεινότητα. Η άλλη περιοχή πόσο φωτεινότητα πρέπει να έχει να μας δώσει και δύο μαζί 30. Μην βιάζεστε να το σκέφτεστε πρώτα λίγο, να το ξανασκέφτεστε. Δύο φορές θα σκέφτεστε και μια θα απαντάτε. Εντάξει, για να μην πω 10 να σκέφτεστε και μια απαντάτε. Λοιπόν, έχουμε δύο περιοχές που θέλουν να μας δώσει και δύο μαζί 30 και είναι ίσες μεταξύ τους, είναι ίσες τα υβαδά. Τη μία τη βάψαμε με 20, την άλλη πόσο πρέπει να τη βάψουμε για να μας δώσει και οι δύο μαζί 30. Ηλίας. 40, άλλος. 10, τα γράφω. 40, 10, άλλος. Άλλος. Μία φορά θα λέτε. 40. Έχουμε δύο 40. Άλλος. Ο Παναγιώτης πόσο θα το βαφέ. Πόσο θα την έβαφε την άλλη περιοχή. Έχουμε δύο περιοχές. Η μία την έχουμε βάψει με 20. Και οι δύο μαζί πρέπει να μας δώσει 30. Πόσο θα τη βάψουμε την άλλη. 40, Μαρίνα, 3, έχουμε 3 40. Άλλος. Να πω. Πες, Παναγιώτη, ναι. 3 παιδιά έχουν πει 40, ένα παιδί έχει πει 10. 40 θέλω να πω κι εγώ. 40 και ο Παναγιώτης, 4 40. Προηγουμένως είχαμε 7 μηδενικά, ένα 15 και ένα 30. Και τελικά ήταν το 30, ήταν το 1. Μην παρασύρεστε από τους άλλους. Απλώς το λέω να μην παρασύρεστε. Δεν λέω ότι είναι λάθος. Απλώς το λέω ότι. Ναι. Το είπες εσύ, 10 δεν είπες. Ναι, αλλά ήθελα Όχι, αλλά. να το κάνουμε Πες το. και Και τα δύο μαζί 30. 40. 5 40. Για πέστε μου τώρα γιατί 30. Άνω, δεν μας είπες. Τι θα βάψουμε, πώς θα το βάψουμε αυτό. 40 έχεις. 6 40. Ωραία. Ποιος δεν έχει πει. Εσύ, Παρθενία, λέγει. Ο Μάριος τι θα έλεγε. Μάριε, το ένα είναι 20 και τα δύο μαζί θέλουμε 30. Το άλλο πώς θα το βάψουμε. Καταλαβαίνεις. 10. Ο Μάριος, δεύτερο 10. Αυξάνεται το 10 λοιπόν. Παρθενία. 40 και η Παρθενία. 7-40. 7-40, 2-10. Για να δούμε ποιο είναι το σωστό. Εντάξει. Κάνω πρώτα το 20 μαζί με το 10. Συν 10 ίσον πόσο. 10 και 20 Μάρια πόσο κάνει. 10 και 20 Παναγιώτη.
30. 30. Άμα το μοιράσω δια του 2 το 30 πόσο κάνει? 15. Εμείς θέλουμε 30 να μας δώσει. Επομένως δεν είναι 10. Δεν θα το γράψουμε 10 το άλλο. 20 και 40 πόσο κάνει? 20 και 40, 60. Δια του 2 το πιάσαμε? Ωραία, εντάξει. Μέχρι εδώ. Φτάνει μέχρι εδώ. Νομίζω ότι καταλάβατε πώς δουλεύει αυτό, έτσι. Σιγά σιγά θα το καταλάβουμε όλοι. Θέλει πολλές επαναλήψεις, γιατί είναι πράγματα τα οποία δεν είναι και πάρα πολύ εύκολα, αλλά δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή, η Μακαρίτσα, η μαμά μου έλεγε, δυσκολευόμουν και εγώ πολύ όταν ήμουν μικρός, και μου έλεγε, βρε παιδάκι μου έλεγε, δεν ξέρεις να χωρίς δυο γαϊδουριών άχυρα, έτσι μου το λέει. Αλλά σιγά σιγά με την προσπάθεια και την υπομονή των δασκάλων μου έμαθα και εγώ να χωρίζω δυο γαϊδουριών άχυρα. Λοιπόν, πες μας, Μαρκέλα. Θα σας πω ότι εγώ ήθελα να σας πω το δεύτερο, αυτό που ήθελα να πω, ήταν 20. Γιατί μας είπατε ότι πρέπει να είναι και τα δύο. Δεν πρέπει να είναι και τα δύο ίδια. Ίδιο θα είναι όταν είναι αυτό 30. Όταν είναι αυτό 30 θα είναι και το άλλο 30 για να μας δώσει 30 και 30, 60 δια του 2, 30 πάλι. Κατάλαβες? Προσέξτε αυτό, το άθροισμά τους δια του 2 πρέπει να μας δίνει το ζητούμενο. Το άθροισμά τους δια του 2 πρέπει να μας δίνει το ζητούμενο. Το καταλάβατε? Αυτό είναι μόνο για το κάτω. Τι σημαίνει αυτό? Για καθίστε να το δούμε αυτό. Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά? Γιατί σπαταλάμε χρόνο τώρα και προσπάθεια για να... Γιατί, ορίστε, έχουμε μια εικόνα πραγματική τώρα. Θα κάνω μια εικόνα πραγματική. Κάνω μια εικόνα πραγματική, εντάξει. Καλώς το φίλο μας. Είναι στα πίσω. Λίγο νωρίς τις 7 είχαμε πει. Τι ώρα είναι? Είναι Ας βάλουμε σε κάτι στο στη ώρα. Όχι, αλλά να μας κρυώσουν, γιατί στέλνουν για μετά. Αυτό είχα συνδεθεί με την κοπέλα αυτά. Τέλος πάντων, εντάξει, αφήστε τις. Είμαστε εντάξει? Αυτή τη συνέχεια. Να είστε καλά. Μήπως πάει πρέπει να βάλω για να πούμε τα πράγματα. Αν υπάρχει περίπτωση να μας εξηγήσει. Συγγνώμη, κοίτα, θα έχουμε και την ανάγκη της εκπλήξης μας, έτσι. Λοιπόν, για ελάτε λίγο, λοιπόν. Ελάτε να το δούμε λίγο, γιατί έχουμε μια εικόνα, λοιπόν, έτσι. Έχουμε μια πραγματική εικόνα τώρα θα κάνω. Κάνω, λοιπόν, εδώ το κεφάλι, εντάξει, απλή εικόνα. Κάνω μια πρωτομή, δηλαδή. Κάνω το κεφάλι εδώ και κάνω και ένα ρούχο. Εδώ, ορίστε. Δύο μέρη εικόνα, εντάξει. Και ας πούμε ότι είναι μεγάλο το κεφάλι και μαλλιά επάνω κτλ. Ένα. Και βάφω το ένα, προσέξτε τώρα, βάφω το ένα, το ρούχο το βάφω με σκούρο χρώμα. Πόσο σκούρο χρώμα? Αυτό είναι ο χρυσός κάμπος, θα είναι 70 πάλι, έτσι. Το ζωγραφικό μέρος, αυτά εδώ, το ζωγραφικό μέρος πόσο θα είναι αφού είναι 70 ο χρυσός κάμπος, για να μας δώσει και τα 250. 30, έτσι, 30. Αυτά και τα δύο μαζί θέλουν να μας δώσουν 30 πάλι. Εντάξει. Και βάφω το ένα το ρούχο, το βάφω πολύ σκούρο. Θέλουμε να φτιάξουμε την Παναγία μας, που έχει το μαφόριο. Το βάφω πολύ σκούρο. Και αυτό το σκούρο είναι 10 βαθμοί το ένα. Για να μας δώσει μαζί με το άλλο 30, πόσο θα το βάφουμε το άλλο, το πρόσωπο πόσο φωτεινότητα πρέπει να έχει. Για να μας δώσει τα δύο μαζί 30. 10 το ρούχο, εντάξει. 10 το βάφω, έτσι, το βάφω και μάλιστα σκούρο, εντάξει. Είναι πολύ σκούρο το 10. Να ξέρετε, από τα πιο σκούρα φορέματα είναι το 10. Εντάξει. 10 και πόσο πρέπει να μην παρασύρετε και τους άλλους, ο καθένας θα σκεφτεί μόνος του και θα μου πει. Ωραία, να αρχίσουμε από την πίσω σειρά, η Μαρκέλα. 75 λέει η Μαρκέλα. Λοιπόν, 10, 75. Ωραία. Ο Ηλίας. Και τα δύο μαζί πρέπει να μας δώσει 30. Το ρούχο το βάφουμε με 10. Το πρόσωπο πόσο πρέπει να είναι, πόσο φωτεινότητα να έχει. Για να μας δώσουν. 30. Το γράφω εδώ, 30. Άλλος. Παρθενή. Όχι, η Άννα είναι μετά. Όχι, σκέψου το. Θέλω να το σκεφτείς λίγο ακόμα.
30 και εσύ. Λοιπόν, έχουμε 2,30. 2,30. Η Μαρία. Σκέφτεται και εσύ, ναι. 20. Άτε και το 20 εδώ. 50. Άλλος. Να δούμε. Είσαστε 8 περίπου, είστε 9 λύσεις. Λοιπόν, εντάξει, καλά κάνετε. Περιμένω και από την τηλεσύναξη, ο Παναγιώτης. Α, συγγνώμη, είναι και άλλο. 50. Κι άλλο 50 έχω εδώ, από την Άννα. Και εσύ 20, 2 20 λοιπόν. Ο Παναγιώτης. Ναι, Παναγιώτη, μου άνοιξε το νερό. 50. 50, 3 τα 50. Άλλος, Άννα. 50 είπες και εσύ. Το βάλα. Ωραία, ο Μάριος τι λέει. Μη φοβάσαι, Μάριε, πες και εσύ. 50. 50 και ο Μάριος. 4 τα 50. Λοιπόν, για να το κάνουμε επαλήθευση τώρα εδώ. Τι θέλουμε, και τα δύο μας θέλουμε να μας δώσουν 30, έτσι. 10 έχουμε στο 1. 10 και 75, πόσο κάνει. 85 δια του 2, 42,5. Δεν μας δίνει 30, έτσι. Δεν μας δίνει 30. Το κατάλαβα ότι κατάλαβες ότι έκανες λάθος, αλλά το κράτησα για να καταλάβεις πρέπει πρώτα να σκέφτεσαι καλά και μετά να λες κάτι. Ναι, εντάξει. Νόμιζα και τα λοιπά. Να μην νομίζεις. Θα σκέφτεσαι πρώτα και να μιλήσεις αυτό. Εντάξει. Έχει σημασία, ξέρετε, έχει σημασία σιγά σιγά να μπορέσουμε να καταλάβουμε ότι αυτό που λέμε έχει ένα βάρος, έχει μια πώς να το πω, έχει ένα αποτέλεσμα, έτσι. Και καλύτερα να σκεφτούμε λίγο, εγώ δεν σας πίεσα, εντάξει, προσπαθώ να μην σας πιέζω και αφήνω και σκέφτεστε και τα λοιπά. Ποιος δεν έχει πει, Άννα δεν έχει πει νομίζω. Είπες τελικά. 30. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. 10 λοιπόν και 30, πόσο κάνει. Δια του 2, 20. Δεν θέλουμε 20, θέλουμε 30, έτσι. 20 και 10, δια του 2, 15. Θέλουμε 30. 10 και 50, 60 δια του 2. Ωραία, οι 50 λοιπόν κερδίσανε. Βρήκαν το σωστό δηλαδή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα παιδιά, μισό λεπτό. Ναι, Ιωάννα. Καλά, ναι, Ιωάννα μου, εσύ. Πώς. Α, ωραία. Αν είναι επίγον, ναι, είμαστε σε μάθημα τώρα. Ξέρει, εμένα μου είπε ο Παπαδιονύσης ότι το ακυρώσανε. Ναι. Κατεβήκαμε μαζί και μου είπε ότι ο Παπαδιονύσης ότι επειδή είχαμε εμείς εδώ αυτό το τέτοιο το ακύρωσε. Δεν ξέρω τώρα αν το ακύρωσε τελείως ή... Ναι, εντάξει. Λοιπόν, Άννα, πάρε ένα τηλέφωνο του μπαμπά σου γιατί σε περιμένει να συνοηθεί για κάτι. Ωραία. Λοιπόν, δεν κάναμε και διάλειμμα, αλλά αρχίσαμε και λίγο αργά, εντάξει. Να συνεχίσουμε, έχετε κουράγιο ή να σταματήσουμε. Λίγο, ακόμα να συνεχίσουμε, έτσι, για λίγο, για κανένα δεκάλεπτο. Γιατί θα κάναμε και ένα διάλειμμα κανένα δεκάλεπτο, οπότε εντάξει είμαστε. Νομίζω ότι σιγά σιγά στην αρχή φαίνεται αρκετά δύσκολο αυτό, έτσι, δεν είναι πολύ δύσκολο βέβαια. Βλέπετε, είναι μια απλή αριθμητική πράξη των πρώτων τάξεων του δημοτικού. Δηλαδή, ποιος δεν ξέρει να κάνει μια πρόσθεση και μια διαίρεση. Διαίρεση πότε μαθαίνουν τα παιδιά, σε ποια τάξη. Δευτέρα, Τρίτη δημοτικού, έτσι. Δευτέρα, Τρίτη δημοτικού. Ωραία. Μια πρόσθεση είναι ουσιαστικά και μια διαίρεση. Εντάξει, όλα τα παιδιά που είστε εδώ νομίζω ότι είστε παραπάνω από Τρίτη δημοτικού, έτσι. Μάρια, τι τάξη πας. Ο Μάριός μας είναι νομίζω πιο junior. Ναι. Τι τάξη πας, Μαρία μου. Μάρια, τι τάξη πας σχολείο. Ναι. Τι τάξη πας σχολείο. Τετάρτη. Ξέρεις και πρόσθεση, ξέρεις και διαίρεση, έτσι. Είναι απλά, είναι απλά λοιπόν. Προσθέτουμε τα δύο νούμερα και τα διαιρούμε δια 2 και πρέπει να μας δώσουν αυτό που ζητάμε. Εντάξει. Είναι πολύ απλό.
Εντάξει. Το καταλάβατε. Θέλω λοιπόν για την επόμενη φορά. Πώς, δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Ωραία, ναι, θα βάλουμε λοιπόν 5. Θα βάλουμε 5 και 6. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε λοιπόν μια ασκησούλα με 3 επιφάνειες όπως κάναμε τώρα. Μάλλον να κάνουμε πρώτα με 2 ίσες επιφάνειες. 2 ίσες επιφάνειες. Ωραία, να τις ζωγραφίσω λοιπόν κιόλας για να καταλάβετε. Για να το κάνουμε. Να το εμπεδώσετε. Αν είναι λάθος, θα φταίω εγώ. Αν είναι σωστό, πάλι θα φταίω εγώ. Εντάξει. Σύμφωνο. Λοιπόν, ας το κάνουμε όμως τώρα, να μην το κάνουμε έτσι με τετραγωνάκια, το κάνουμε έτσι σαν εικόνα. Εντάξει. Συμφωνείτε, δεν είναι πιο δύσκολο. Ωραία. Για περίμενα και το δεις και άμα είναι δύσκολο θα το αλλάξω. Εντάξει. Άμα δυσκολευτείς, θα αλλάζω. Εντάξει. Ωραία. Θέλω λοιπόν πρώτα να κάνουμε 1 με 2 επιφάνειες, έτσι. Η μία επιφάνεια θα είναι χρυσό και θα είναι 70 και η άλλη επιφάνεια θα είναι 30, έτσι. Θα είναι 30 η άλλη επιφάνεια, έτσι. 30 δεν θα είναι. 30 θα είναι η άλλη επιφάνεια. Πες ότι τη χωρίζω αυτά στα 2, εντάξει. Θέλω να μου πείτε πόσο θα είναι αυτή η επιφάνεια και πόσο θα είναι αυτή. Θα μου βρείτε τρεις διαφορετικούς συνδυασμούς. Δηλαδή, θα έχουμε 70 στον κάμπο και θέλω να μου βρείτε 3 διαφορετικούς συνδυασμούς που εσείς θα τους επιλέξετε για να μας δίνει αυτό εδώ για να ισορροπήσουμε το 70. Εντάξει. Για την άλλη φορά. Εδώ, ναι, για τις δύο αυτές επιφάνειες. Την α, η α επιφάνεια και η β, έτσι. Οι δύο αυτές επιφάνειες. Θα μου πείτε, θα βάψω αυτή με 1200 και αυτή θα βάψω με 3000 για να μου δώσω και δύο μαζί 70. Εντάξει. Σας λέω, έχουμε μια εικόνα, έτσι. Και ο χρυσός κάμπος είναι 70. Εντάξει. Θέλω να μου βρείτε 2 συνδυασμούς εδώ για το ζωγραφικό μέρος που θα ισορροπήσουν αυτό το 70. Δηλαδή το 70 μαζί με το ζωγραφικό μέρος θα μας δίνουν 50. Εντάξει. Γιατί δεν καταλαβαίνεις. Θέλω να μου βρείτε εδώ 2 φωτεινότητες, 2 νούμερα που μαζί με αυτό θα μου δίνουν 50. Εντάξει. Για να δούμε. Είναι πολύ απλό, είναι πιο απλό από ό,τι νομίζετε, μην μπερδεύεστε. Θέλω να κάτσετε να το σκεφτείτε όμως και να το κάνουμε. Εντάξει. Ωραία. Έτσι. Όταν θα το καταλάβετε θα δείτε ότι Γιάκο, πόσο είπατε ότι πρέπει να βγαίνει στο σύνολο? 50. Α, ναι. 50, δεν φαίνεται, δεν φαίνεται. Πέφτει λάμπα εκεί και δεν βλέπετε. Ναι. Έχεις δίκιο. Μπαίνω λίγο μπροστά, αν μπορώ να πω μπροστά, όχι. Μπαίνω λίγο μπροστά να το δείτε. Να κρύψω λίγο τη λάμπα, Ωραία. Τώρα την έξυψα τη λάμπα. Βλέπεις, το ζωγραφικό μέρος είναι 70, Ναι. το ζητούμενο είναι 50 και σβήνω τα υπόλοιπα που δεν χρειάζεται, που λέει η Άννα. Μπράβο, Άννα. Ναι. Θα σβήνω λοιπόν αυτά. Και αυτό το σβήνω. Δεν χρειάζεται τώρα. Μαζί και τα δύο. Μαζί και τα δύο. Αυτό είναι ο χρυσός κάμπος είναι 70. Το ζωγραφικό μέρος έχει 2. Είναι χωρισμένο στα 2, έτσι. Α και β. Πόσο θα έχει αυτό και πόσο θα έχει αυτό. Κάναμε παρόν. Δεν το θυμάστε. Λοιπόν, κοιτάξτε, το ξαναλέω. Είναι πολύ απλό. Έχουμε μία εικόνα, εντάξει. Ξεχάστε τα α και τα β. Προς το παρόν, εντάξει. Λέμε, ο κάμπος είναι 70. Αν σας έλεγα πόσο θα κάνουμε το ζωγραφικό μέρος, θα μου πείτε 30, έτσι δεν είναι. 30 και 70, 100 για του 2,50, έτσι. Σας αφήνω όμως
σε μια ελευθερία. Σας λέω, θα το χωρίσουμε στη μέση και θα μου πείτε το α μέρος θα το κάνω τόσο και το β θα το κάνω τόσο, μαζί με το 70 να μου δώσει το 50. Εντάξει. Το καταλάβατε? Το 70 είναι 70. Θέλω να μου πείτε, το α θα το βάψω με 10, το άλλο θα το βάψω με τόσο, για να μου δώσουν όλο μαζί 50, εντάξει. Έναν αριθμό που το διαιρέσουμε με Ωραία, δεν ξέρω τώρα πώς το κάνετε. Δεν ξέρω πώς θα το κάνετε. Εγώ σας λέω ότι ποιο είναι το ζητούμενο. Εντάξει. 70. Εντάξει, θα σας το κάνω με ένα άλλο νούμερο. Εντάξει. Θα σας το κάνω με ένα άλλο νούμερο. Εντάξει. Κάνω μια άλλη εικόνα, εντάξει. Δεν κάνω μια εικόνα με χρυσό, κάνω μια εικόνα με ένα άλλο κάμπο, εντάξει. Που δεν είναι χρυσός, είναι ξέρω κάτι άλλο και έχει χαμηλότερη φωτεινότητα, έχει φωτεινότητα 60. Εντάξει, πόσο θα κάνω όλο το ζωγραφικό μέρος? Το ζωγραφικό μέρος πόσο πρέπει να το κάνω? Με 60 κάπου. Πόσο πρέπει να το κάνω το ζωγραφικό μέρος με 60 κάπου για να μου δώσει και τα δύο μαζί 50, Μάριε? Πόσο? 20. Όχι, 20-40, πες μου, σκέψου το. Λοιπόν, ο Παναγιώτης τι θα έλεγε? Βλέπετε, παιδιά, είναι τόσο απλό. Είπατε για αυτό που κάνουμε, που μας βάλετε και για το σπίτι. Όχι. Αυτό που σας έβαλα για το σπίτι, κρατήστε το. Κάνουμε ένα παράδειγμα εδώ, γιατί δεν το καταλαβαίνουμε. Ναι. Εντάξει. Αλλά δεν έδωσα 70, εδώ έδωσα 60 στον κάμπο. Ναι. Ωραία. Το ζωγραφικό μέρος όλο μαζί πόσο πρέπει να γίνει για να μας δώσει το 60? Πες το, Άννα. 40. Άλλος. Η άλλη Άννα. Άλλος. Πώς? Για να μας δώσουν και τα δύο μαζί 60, για να μας δώσουν και τα δύο μαζί 50. Το 50 είναι. Ο στόχος μας είναι το 50, έτσι. Στόχος είναι το 50 και τα δύο μαζί να μας δώσουν 50. Το ένα είναι 60. Το άλλο πόσο πρέπει να είναι για να μας δώσει τα δύο μαζί 50? Περιμένω. Ελευθερία. 40 λέει η Ελευθερία. Άλλος. 40 λέει και η 2,40. Βαγγέλα. Σκέψου το λίγο ακόμα. Εσύ. Το 60. Ωραία, παιδιά, σας το έχω πει τόσες φορές. Προσέξτε το λίγο τι σας λέω. Σας λέω, ο κάμπος έχει 60. Είναι 60. Πόσο πρέπει να είναι το ζωγραφικό μέρος για να μας δώσει και τα δύο μαζί 50, το στόχο μας. Εδώ. 40, συμφωνούμε όλοι, 40. Ωραία, 40. Συμφωνείτε και εσείς, παιδιά, από την... Ναι, Μάρη. Εγώ λέω 40. Παναγιώτης, Μάριος. Και εγώ. 40. Ωραία, το πιάσαμε όλοι λοιπόν ότι είναι 40. Γιατί? Γιατί είναι 40? Γιατί είναι 40? Για δικαιολογήστε το μου. Θέλω να μου το δικαιολογήσετε, να μου πείτε για αυτό το λόγο είναι 40. Εντάξει, το είπατε. Για να δω λίγο τα παιδιά την τηλεσύναξη λίγο. Γιατί είναι 40, Παναγιώτη? 40 συν 60 συν 40 ίσον... 40 συν... ίσον 80. 40. Δεν ίσον 80, μπερδεύτηκα. 40 συν ίσον 100. Ωραία. Διαδίδει το 50. Ωραία. Συμφωνείς, Μάριε? 40, 60 που είναι ο κάμπος και 40, 100 για το 2, 50. Είναι δηλαδή τρία πραγματάκια. Τόσο απλά, έτσι. Είναι πάρα πολύ απλά. Αυτό. Εντάξει. Σταματήσουμε εδώ. Ή να μην το κάνουμε αυτά με τα δύο, γιατί μπλέξατε. Κάτσε να ξεκαθαρίσουμε πρώτα ένα και ένα πόσο κάνει και μετά θα πάμε ένα και δύο πόσο κάνει. Εντάξει. Βλέπετε, είναι τόσο απλά πράγματα και δυσκολευόμαστε. Γι' αυτό θα πάμε σιγά σιγά. Έτσι. Φανταστείτε τώρα σε μια εικόνα που έχουμε το χρυσό κάμπο. 1, 2, 3 περιοχές τουλάχιστον. Εντάξει. Η κάθε εικόνα έχει τουλάχιστον 3 περιοχές. Έχει 2 ρούχα και ένα πρόσωπο. Εντάξει. Και τα μαλλιά κανονικά. Εντάξει. Πρέπει και εκεί να μάθουμε σιγά σιγά να βρίσκουμε μια άκρη. Εντάξει. Όλο αυτό βοηθάει σε αυτό. Εντάξει. Στο να κανονίσουμε το θέμα του φωτός. Πόσο φως θα πάρουμε από όλη την εικόνα μαζί, να ξέρουμε.
να μπορούμε, εν πάση περιπτώσει, να υπολογίσουμε. Δεν είναι πολύ δύσκολα, αλλά δυστυχέστατα, πώς να το πω, στην εκπαίδευση, δεν μαθαίνουμε, πώς να το πω, δεν λειτουργεί καλά το σύστημα και δεν μαθαίνουμε απλά πράγματα. Αυτά είναι απλές αριθμητικές πράξεις. Μια πρόσθεση και μια διαίρεση. Εντάξει, δεν είναι. Έκανα τίποτα άλλο. Δεν έχει τίποτα εξώσεις και τέτοια, Εντάξει. Λοιπόν, μια πρόσθεση και μια διαίρεση είναι αυτό. Ναι, Παναγιώτη μου. Για το σπίτι που μας βάλατε, δεν είπατε ότι θα το κάνουμε δια 3. Όχι, τελικά θα το κάνουμε δια 2. Θέλω να μου βρείτε λοιπόν, θα το κάνουμε πάλι δια 2 μέχρι να το χωνέψουμε. Γιατί βλέπω ότι δεν το χωνέψαμε καλά. Εντάξει, θέλω να μου βρείτε λοιπόν πόσο θα είναι το χρυσό κάμπο όταν αυτό είναι 50, όταν ο κάμπος είναι 50, όταν είναι 10 και όταν είναι 100. Εντάξει, αυτά τα 3 νούμερα σας δίνω. Αν ο κάμπος είναι 100, πόσο πρέπει να είναι το ζωγραφικό μέρος. Αν ο κάμπος είναι 50, πόσο πρέπει να είναι το ζωγραφικό μέρος. Και αν ο κάμπος είναι 10, πόσο πρέπει να είναι το ζωγραφικό μέρος. Εντάξει. Για να μας δίνουν και τα 2 μαζί 50. Εντάξει. Και επίσης, θα ήθελα για την επόμενη φορά πάλι να κάνουμε όμως, σας παρακαλώ πολύ, σε μεγάλο μέγεθος θα κάνουμε. Ναι. Μια πορεία. Θα κάνουμε άλλα 3. Ναι, εδώ στο χρυσό κάμπο, εδώ στο στρογγυλάκι μέσα, τη μία φορά θα βάλουμε 100, την άλλη θα βάλουμε 50 και την άλλη θα βάλουμε 10. Εντάξει. Εντάξει, 3. Είναι 3 νούμερα που θα πρέπει να βάλουμε εδώ για να μας δώσουν μαζί με αυτό, να το σβήνουν και αυτό. Εντάξει. Ωραία. Θα ήθελα λοιπόν για την επόμενη φορά να κάνουμε αυτό, να κάνουμε, επειδή μου άρεσε αυτό το story που είχε φτιάξει είχα φτιάξει 2 παιδιά story νομίζω, 3. Όχι, όχι, τα ανθρωπάκια σας παρακαλώ, να παραμείνουμε στα ανθρωπάκια, αλλά να το κάνουμε όπως είχαμε κάνει την πρώτη φορά και σώμα, δηλαδή ένα τετραγωνάκι σε σώμα. Και αυτό είναι καλό, ένα σκελετός, εντάξει, αλλά είναι πιο εκφραστικό με το. Θα κάνουμε ένα story με 3 σκηνές τουλάχιστον. Εντάξει, είναι σαν μια μικρή ιστορία, εντάξει, για να έχει λίγο ενδιαφέρον. Η δεύτερη άσκηση λοιπόν, Παναγιώτη, θα είναι να κάνουμε με το ανθρωπάκι αυτό, το απλό το ανθρωπάκι, να κάνουμε ένα μικρό story με 3 σκηνές, τουλάχιστον. Εντάξει. Ωραία. Ναι. Όχι, όχι, ένα πιο απλοποιημένο, δηλαδή έτσι σαν σκελετός, δηλαδή που έχει τις γραμμούλες αυτές, μην πάμε σε πιο σύνθετα. Ναι, έτσι. Ναι, ένα τετραγωνάκι με πόδια, χέρια και κεφάλι, τίποτα άλλο. Εντάξει. Ωραία. Είχαμε κάνει την περασμένη φορά, αν θυμάστε. Το θυμάστε? Ναι, το θυμάστε τι είχαμε κάνει. Εντάξει, με αυτό το ανθρωπάκι. Λοιπόν, και επίσης να κάνουμε άλλη μια ασκησούλα με ένα πράγμα από το σπίτι μας. Να βρούμε αυτή τη φορά, δεν θα βρούμε γράμματα, θα βρούμε αριθμούς. Αν μπορέσετε να βρείτε αριθμούς. Εντάξει. Αριθμούς. Αν μπορείτε να βρείτε αριθμούς. Εντάξει, για να κάνουμε και με αριθμούς. Πρέπει δηλαδή τα γνωστά μας σχήματα, να εξαντλήσουμε τα γνωστά μας, τα πολύ γνωστά μας σχήματα. Έτσι. Πρώτα Θεός την άλλη Δευτέρα θα προχωρήσουμε λίγο και ίσως θα κάνουμε και μία πρώτη προσέγγιση στο χρώμα. Θα το δούμε. Εντάξει. Ωραία. Μάριε, είχες πρόβλημα με το ίντερνετ? Ναι. Ωραία. Βάλαμε 2-3 ασκησούλες για την επόμενη φορά. Να σας πω. Ναι. Ωραία. Η πρώτη ασκησούλα είναι να κάνουμε πάλι... Με ακούς? Ναι. Ωραία. Να κάνουμε πάλι ένα μικρό story με 3 σκηνές με αυτό το ανθρωπάκι, το μικρό που είχαμε κάνει, το απλό. Εντάξει. Να είναι ένα μικρό story με 3 τουλάχιστον σκηνές. Εντάξει. Το δεύτερο είναι να κάνουμε ένα πράγμα του σπιτιού μας, να βρούμε σχήματα που να μοιάζουν με αριθμούς αυτή τη φορά. Εντάξει, όχι με γράμματα, με αριθμούς. Ναι, το ρολόι μετράει. Ναι. Ένα πράγματα που θα βρούμε πάνω στο πράγμα αυτό αριθμούς. Εντάξει. Ή να μοιάζουν με αριθμούς. Εντάξει, μπορεί να βρούμε ακριβώς τον αριθμό, αλλά να παρομοιώσουμε να πούμε αυτό μοιάζει με 5, ξέρω εγώ.
κάνει κάπως έτσι. Ή αυτό άλλο μοιάζει με ένα, ας πούμε, έχει μια γωνία. Μπορεί να πάρεις έτσι ένα μητερό, να έχει και μια μύτη, ας πούμε, και να σου δίνει το ένα, ή ένα 2, ή ένα 3. Έχει πολύ ενδιαφέρον και θα μας... κάποιος είχε φέρει ένα σκυλάκι. Ποιος το είχε φέρει το σκυλάκι? Εσύ. Ναι, είχε φτιάξει ένα γατάκι που προσφέρεται για αριθμούς. Εντάξει. Ναι. Και επίσης είχαμε πει αυτή εδώ την άσκηση με τις φωτεινότητες, να κάνουμε την απλή αυτή με τις δύο, το βλέπετε, με τις δύο επιφάνειες. Αν τώρα στο χρυσό δώσουμε τιμές 100, 50 και 10, πόσο πρέπει να ζωγραφίσουμε για να μας δώσει και τα δύο μαζί 50? Αν στο χρυσό κάμπο δώσουμε 100, 50 και 10, το ζωγραφικό μέρος με τι πρέπει να το βάψουμε, με πόσο φωτεινότητα, για να μας δώσει και τα δύο μαζί 50? Εντάξει. Κάντε αυτό το μικρό σχεδιάκι και βάλτε τα δύο ζωγραφικά στο κάμπο για να βρείτε εσείς το ζωγραφικό μέρος. Εντάξει. Αυτά για σήμερα. Νομίζω ότι έχουμε φτάσει να μπορούμε να... Ηλία, πάει να πάρει τις... Εντάξει. Συγγνώμη, πες τώρα σχολάς. Καλά. Τίποτα, ένα σπίτι ολόκληρο δεν έχει τίποτα. Ή μπες μέσα και βρίσκεσαι στο υπερπέρα. Αυτό το ίδιο μπορεί να το κάνεις σήμερα. Από αριθμούς τι? Κοιτάξτε, εδώ αυτό μας βοηθάει να γυμναστούμε και στην εφευρετικότητα, καταλάβατε. Ο καλλιτέχνης είναι για εφευρετικότητα, δεν μπορείς να τα βρεις όλα μπροστά σου άνετα και εγώ βλέπω εκεί πέρα 1.000.000 πράγματα που θα μπορούσαν να κάνουν ένα τέτοιο εγχείρημα. Γιατί δεν θέλει να βλέπεις. Μάθε να βλέπεις. Εντάξει. Να πάρεις εσύ και να πάτεις το κάτω. Είναι στα παρά 5. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, παιδιά. Η Παναγία μας να είναι μαζί σας. Χάρηκα πολύ που ήμασταν μαζί. Δεν ξέρω γιατί δεν μπήκε η Ερμιόνη. Ήταν και η Ερμιόνη κανονικά. Πώς? Καλό βράδυ. Η Παναγία μαζί σας. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Παναγία μαζί σας, παιδιά. Καληνύχτα. Τι καλαμπόκια.